Θα ξεκινήσουμε με πρώτον εισηγητή, τον πατέρα Αθανάσιο Κατσιλά, ο οποίος θα αναγνώσει την εισήγησή του με θέμα τα βιογραφικά του Αγίου του Δαμασκηνού του Σπουδαίου. Ο κ. Αθανάσιος εδώ και αρκετό καιρό, περίπου 2-2,5 χρόνια, ασχολείται με τον Δαμασκηνό του Σπουδαίου. Ετοιμάζει μια πάρα πολύ μεγάλη μελέτη και θα λέγαμε ότι είναι από τους ανθρώπους που έχει συγκεντρώσει όλο το υλικό που έχει εκδοθεί σήμερα γύρω από τον Δαμασκηνό. Παρακαλώ τον κ. Αθανάσιο. Σεβασμιότατε υπεράρχη μας, Άγιον Αγκαβάτη της Κερεμίνης, σας ευχαριστώ για την τόσο ποινικική για μένα ανάθεση της εισηγήσεως. Σεβαστοί πατέρες, ερωτημότατε κύριε Προσμήτωρα της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ερωτημότατε κύριε Πρόεδρε της Ανωτάτης Εξωτικής Ακαδημίας Θεσσαλονίκης. Ερωτημότατε κύριοι καθηγητές, αγαπητοί ευχαριστώμενοι. Ο ησυχασμός ως διδασκαλία και ως πράξη, κυρίως από τον 14ο αιώνα και εξής, με κύριο εκφραστή του, τον Αγιορείτη Μοναχό και στη συνέχεια Αρχιεπίσκοπο Θεσσαλονίκης και σήμερα εορταζόμενο Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά, διέσωσε όλες τις δυνάμεις του γένους μας, όταν αυτό συνεχώς αποδυναμώνονταν πολιτικά και συρρυκνώνονταν εδαφικά. Επρόκειτο μάλιστα για μια ιστορική αντινομία. Η πολιτική παρακμή έφερε παράλληλα με καταπόλυτη πνευματική αύξηση και άφηση. Οι αντοχές του γένους μας ενισχύονταν από την πνευματική αθμή. Έτσι λοιπόν μπόρεσε το γένος μας να επιβιώσει στη μακρά τουρκική δουλεία. Στον ελλαδικό χώρο αναπτύχθηκε μία διεθνής του ησυχασμού που αγκάλεσε και όλες τις άλλες ορθόδοξες χώρες, μεταδίδοντάς τους δύναμη και αντοχή. Η συνέχεια της ησυχαστικής παραδόσεως κατά τη δουλεία με τις μορές, τους έρωτες, την πνευματική ζωή, τη λατρεία, την ευχή, έσωσε την ιστορική συνέχεια του γένους μας. Σημαντικός μάρτυρας της ησυχαστικής μας παραδόσεως, όπως αυτή συνεχίστηκε στα χρόνια της Οθωμανικής Κυριαρχίας και άριστος εκφραστής της με τον βίο του και όλο το συγγραφικό του έργο, είναι ο Δαμασκηνός Σπουδίτης, ο Θεσσαλονικές, επίσκοπος Λυτής Κερεμίνης και μετέπειτα Μητροπολίτης Ναυπάπτου και Άρτης. Οι πληροφορίες σχετικά με τη ζωή του είναι πολύ λίγες, αφού δεν σώθηκαν από ρεύματά του, ούτε κάποιος σύγχρονος ή λίγο μεταγενέστερος του συγγραφέας έγραψε τη βιογραφία του. Η δράση και το έργο του προκάλεσαν το ενδιαφέρον πολλών μελετητών αρκετά χρόνια αργότερα. Από όλους τους μελετητές του βίου και του έργου του Δαμασκηνού Σπουδίτου, εκείνοι που προσπάθησαν να ανακεφαλαιώσουν όλα τα γνωστά βιογραφικά και εργογραφικά στοιχεία του Δαμασκηνού και να προσθέσουν νέα στοιχεία για τον βίο και το έργο του, είναι ο Αρχιμανδρίτης Πατήρ Ειρηναίος Βελιτίνος και η Λαμπρινή Μάνου, από τους οποίους αντλήσαμε τα περισσότερα και βασικότερα στοιχεία για τη βιογραφία. Σχετικά με τον χρόνο της γεννήσεώς του, υπάρχει κάποια ασυμφωνία μεταξύ των μελετητών. Οι περισσότεροι αναφέρουν γενικά ότι γεννήθηκε στις αρχές του 16ου αιώνα. Σύμφωνα με τη μαρτυρία του Γαβριήλ Καλονά, που ήταν ιερέας εν της περιχώρης των Φιλίππων και της Μακεδονίας, ο Δαμασκηνός, το χρονικό διάστημα 1565-1572, κατά το οποίο βρισκόταν στη Ρωσία ως έξαφρος
επί της πατριαρχίας του Μητροφάνη του Τρίτου ήταν σε ηλικία 30 περίπου ετών. Η γέννησή του κατά τον κανόνα υπολογίζεται γύρω στα 1535. Ωστόσο, η μαρτυρία αυτή δεν είναι δυνατόν να υιοθετηθεί με απόλυτη βεβαιότητα, διότι η πρώτη έκδοση, γνωστή έκδοση του θησαυρού χρονολογείται το έτος 1557 με 1558. Είναι λοιπόν αδύνατο ένα τόσο αξιόλογο σύγγραμμα να γράφηκε από έναν 20χρονο. Συνεπώς, η γέννηση του Δαμασκηνού πρέπει να τοποθετηθεί αρκετά χρόνια νωρίτερα. Γνωρίζουμε ότι το έτος 1558 ο Δαμασκηνός ήταν ήδη ιερομόναχος και άρα λίγο πριν, ίσως γύρω στα 1555, ήταν ακόμη υποδιάκονος. Αυτό σημαίνει ότι αν είχε γεννηθεί στις αρχές του αιώνα 1510, τότε θα πρέπει να ήταν ακόμη υποδιάκονος σε ηλικία 55 ή έστω 45 ετών. Όμως, σε τέτοιες ηλικίες και για εκείνη την εποχή δεν φαίνεται πιθανό να ήταν ακόμη υποδιάκονος ένας άνθρωπος που ανέφυγε όλη την κλίμακα της εκκλησιαστικής ιεραρχίας, έγινε επίσκοπος Λυκής και Ρετίνης, στη συνέχεια προήλθε σε Μητροπολίτη Ναυπάκτου και Άκης και διατέλεσε ακόμα και τοποτηρητής του Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινούπολης. Είναι λοιπόν λογικότερο να τοποθετήσουμε τη γέννησή του τουλάχιστον γύρω στα 1520. Σχετικά τώρα με το θέμα της καταγωγής του, η πλειονότητα των μελετητών του βίου του θεωρεί ως γενέτειρά του τη Θεσσαλονίκη, διότι ο ίδιος ο Δαμασκηνός στον τίτλο του θησαυρού χαρακτηρίζει τον εαυτό του μοναχών ελάχιστο υποδιάκονο και σου δείχνει Θεσσαλονικαία. Άλλη πληροφορία σχετικά με την οικογένειά του δεν υπάρχει. Το κοσμικό του όνομα μας είναι άγνωστο, αν και κάποιοι από τους μελετητές που έχουν προσάψει διάφορα ονόματα, όπως Διονύσιος, Ιωάννης και Δημήτριος, το όνομα του πολιού της πατρίδας του. Τα πρώτα του γράμματα και την αρχαία ελληνική γλώσσα τα έμαθε σε ένα από τα πνευματικά κέντρα της εποχής εκείνης στη Θεσσαλονίκη, γεγονός που ενισχύει την άποψη για την εκ Θεσσαλονίκης καταγωγή του, όπου τότε λειτουργούσε ελληνική σχολή, η οποία ήταν από τα πιο σημαντικά πνευματικά κέντρα της εποχής και είχε αναδείξει πολλούς επιφανείς άντρες. Την εποχή εκείνη, η Θεσσαλονίκη ήταν οικονομικά ευκατάστατη και συμμετείχουν σχολεία ονομαστά, ίσα συνέδρια με την νεολαία της Μακεδονίας, ασκουμένη, περιλόγους και επιστήμας και τέχνης. Στην Κωνσταντινούπολη εκάνει μοναχός, παίρνοντας το όνομα Δαμασκηνός και την επωνυμία Σουλίδης. Με την επωνυμία αυτή γίνεται γνωστός και στην Βουλγαρία. Η επωνυμία αυτή δείχνει ότι, αν και η μορφή του σπουδίου είχε περιέλθει στα χέρια των Μωαμεθανών, η αδελφότητα των μοναχών διατηρείται σε κάποιο άλλο μέρος της Κωνσταντινούπολης για κατά τον 16ο αιώνα. Μέχρι το έτος 1546 δεν γνωρίζουμε τίποτα για τη ζωή του Δαμασκηνού. Τις σπουδές του συνέχισε στην Πατριαρχική Ακαδημία της Κωνσταντινούπολης. Μεταξύ των ετών 1546 με 1550 εχημάτισε καθηγητής του φημισμένου δασκάλου της Πατριαρχικής Σχολής Μεγάλου Ρήτορος Θεοφάνους Ελεαδούρκου Νοταρά, ο οποίος διεπέρασε στον άρχης της Πατριαρχικής Ακαδημίας. Όπως αναφέρει ο Δωρόθεος, μάλλον ιερόθεος των Ευασίας, ο Δαμασκηνός ήταν από τους καλύτερους μαθητές του Θεοφάνη. Στις επιστολές του προς τον δάσκαλο του Θεοφάνη εκφράζεται με πολλή ευγνωμοσύνη, αποκαλώντας τον Θεότατον Πατέρα, Κύριον Πατέρα και Σεβασμιότατο.
Αργότερα χειροθετήθηκε υποδιάφορος. Αν και δεν μας είναι γνωστή η ημερομηνία της χειροθεσίας του, σίγουρα όμως έγινε πριν το 1550, χρονολογία που καταγράφεται στην πρώτη έκδοση του θησαυρού, στην οποία αναφέρεται ως υποδιάκονος. Παρότι ακόμα ήταν υποδιάκονος και μαθητής του Θεοφάνη, εκτελούσε καθήκοντα ιεροκήρυκα σε διαφόρους ναούς της βασιλεύουσας. Καρπός της κηρυκτικής του εμπειρίας και της μελέτης της πατερικής διδασκαλίας της εποχής αυτής είναι το πολύ γνωστό βιβλίο του «Θησαυρός», για την έκδοση του οποίου φαίνεται ότι πήγε ίσως πριν το έτος 1957 με 1958 ο ίδιος στη Βενετία, όπως συμπεραίνουμε από όσα γράφει σε επιστολή του προς τον Γεώργιο τον Εφορό. «Μηνύ μαρτύρο καθόν ή των χριστιανών εξ υπαρχής τελείται νηστεία. Ενεκτήριο δε βαριούμεθα διεκτεκύρας». Το διάστημα 1550 με 1558 ο Δαμασκηνός βρισκόταν στα Μετέωρα, από όπου έστειλε επιστολή προς τον Γεώργιο Εφορό και προς τον συμφιλητή του Μεθόδιο. Κατά το διάστημα αυτό, επίσης, συχνές ήταν οι μετακινήσεις του μεταξύ μετεώρων, τρικάλων και πιθανότατα και της Κωνσταντινούπολης. Κατά τη χρονική αυτή περίοδο, ταξίδευσε ακόμη και στη Βενετία για την έκδοση του θησαυρού. Δεν αποκλείεται επίσης κατά το διάστημα αυτό να ασκούσε κάποιες μορφής διδακτικό έργο, κατά πάσα πιθανότητα στη σχολή Τρικάλων, μαζί με τον μοναχό Ματθαίο, ο οποίος είχε μαθητή τον Αρσένιο Ερασόλος. Βιογραφικές πληροφορίες για τις μετακινήσεις και τα ταξίδια του Δαμασκηνού υπάρχουν στο σύγγραμμά του «Διάλογος Δαμασκηνού Επισκόπου Ρενδίνης», αφού στα λεγόμενά του αναφέρονται τα ονόματα τριών μοναστηριών του Άθωνα στο Άγιο Όρος, της Μονής της Κλωμακός που λέγεται Μετέωρο και της Αγίας Αναστασίας Χαλκιδικής, με την οποία, καθώς φαίνεται, διατηρούσε προσωπική επικοινωνία και συχνές επαφές. Κατά το 1558, επί Πατριάρχου Ιωάσσα του Δευτέρου, του Μεγαλοπρεπούς, ο Δαμασκηνός ήταν πλέον ιερομόναχος, όπως αναφέρεται στην Ακολουθία, και εγκόμιο εις τον Νεομάρτυρα Νικόλαο, την οποία συνέταξε ο ίδιος. Τον Αύγουστο του έτους 1560, ο Δαμασκηνός πήγε στην Αγγεία. Λίγο αργότερα, κατά το ίδιο έτος 1560, χειροτονήθηκε επίσκοπος Λυτής και Ερενδίνης. Η επισκοπή αυτή καταλάμβανε το χώρο της σημερινής Μητροπόλεως Λαγκαδά Λυτής και Ερενδίνης, υπαγόμενος στον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης Θεωνά των Αποπαροναξίας. Αυτός ο Θεσσαλονίκης Θεωνάς πρώτου 1560 έως 1565 είναι άλλος από τον Άγιο Θεωνά Θεσσαλονίκης 1536-1541. Με τον τίτλο αυτό υπογράφει στην επιστολή που απευθύνει στον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως Μητροφάνη ως κατά πάντα δούλος της Παναγιώτητος, Λυτής και Ερενδίνης Δαμασκηνός. Ως επίσκοπος Λυτής και Ερενδίνης παραβρέθηκε το 1564 σε σύνοδο που συνάντησε ο Πατριάρχης Ιωάσσα ο Δεύτερος, ο Μεγαλοπρεπής, στην Κωνσταντινούπολη, για να πάρθουν αυστηρότερα μέτρα για τις καταχρήσεις του πλήρου και των αρκών. Αλλά ο Πατριάρχης Ιωάσσα ο Δεύτερος, λόγω του τυραννικού δεσποτισμού του, είχε γίνει μισητό σε όλους. Γι' αυτό και οι 51 αρχιερείς που συγκεντρώθηκαν τότε, αφού συνεννοήθηκαν με τον πανίσχυρο δομέστικο Μιχαήλ τον Κατακουζινό, τον έδιωξαν από τον θρόνο και με την κατηγορία της συμφωνίας τον καθαίρεσαν. Ιανουάριος του 1565. Ανάμεσα στις υπογραφές της καθαιρετικής πράξεως βρίσκουμε 47η και την υπογραφή του Δαμασκηνού, ο οποίος εκπροσωπεί και τον επίσκοπο Σελίδο.
ταπεινός επίσκοπος Ρετίνης Δαμασκηνός, έχουν και την γνώμη του Σερβίων υπέγραψαν. Το Πατριάρχη Ιωάσαπ τον δεύτερο διαδέχθηκε στον πατριαρχικό χρόνο ο Μητροφάνιος ο Τρίτος, 1565 με 1572. Επί πατριαρχίας του Μητροφάνους, ο Δαμασκηνός παρέμεινε ως επίσκοπος Ρετίνης. Τον Σεπτέμβριο του 1567, ο Δαμασκηνός στάθηκε ως έξαρχος του Πατριαρχείου στο Άγιο Όρος, μαζί με τον Μητροπολίτη Ιερισσού Δαβίδ και τον Μητροπολίτη Κασανδρίας Κοσμά, προκειμένου να διερευνήσουν το θέμα της κυριότητας της Ιεράς Μονής Σιμωνόπετρας, η οποία αμφισβητούνταν από κάποια γειτονική μονή. Το ίδιο έτος έστειλε επιστολή στον Πατριάρχη Μητροφάνη τον Τρίτο, υπογράφοντας ως επίσκοπος Λυκής και Ρεντίνης. Ένα έτος αργότερα, το 1568, προσυπογράφει σε πράξη του Πατριάρχη Μητροφάνη του Τρίτου ως επίσκοπος Λυκής και Ρεντίνης. Από υποσημείωση που βρέθηκε σε κάποιον χειρόγραφο της ακολουθίας εις τον Οσιομάρτυρα Δαμιανών των Νέων, που μαρτύρησε το 1568, φαίνεται ότι και μετά το 1568 ο Δαμασκηνός ήταν επίσκοπος Ρεντίνης. Ο Πατριάρχης Μητροφάνης ο Τρίτος, στο διάστημα μεταξύ των ετών 1565 και 1572, έστειλε τον Δαμασκηνό ως πατριαρχικό έξαρχό του στη Μικρή Ρωσία. Η Μικρή Ρωσία, για να την ξεχωρίζουμε από τη Μεγάλη Ρωσία, δηλαδή από το βασίλειο της Μόσχας, με πρωτεύουσα το Κίεβο, υπαγόταν τότε εκκλησιαστικά στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Πολιτικά όμως στον Ρωμαιοκαθολικό βασιλιά Λιθουανίας και Πολωνίας Σιγισμούντο τον δεύτερο, 1544-1572. Αυτό είχε σαν συνέπεια να γίνεται έντονη ρωμαιοκαθολική προπαγάνδα σε βάρος των Ορθοδόξων. Η αποστολή του Δαμασκηνού στην περιοχή αυτή για να ενισχύσει την Ορθόδοξη Εκκλησία που διώκονταν δείχνει πόσο πολύ εκτιμούσε ο Πατριάρχης τις ικανότητές του. Στο έργο του παρένεσης προς τον Ακούστους λέγοντας ότι είναι, το οποίο το χειρόγραφο φέρει τη χρονολογία έως 1676, ο Δαμασκηνός αναφέρεται ως πρόεδρος Πολιανής, η οποία ήταν μία από τις 8 επισκοπές της Θεσσαλονίκης. Ο τίτλος αυτός πιθανόν να το αποδόθηκε ως επιβράβευση της επιτυχίας την οποία είχε η αποστολή του στη Μικρή Ρωσία. Το 1572 διαδέχεται τον Πατριάρχη Μητροφάνη τον Τρίτο ο Ιερεμίας ο Δεύτερος, ο Τρανός, ένας εκ των διαπλεπεστέρων πατριαρχών μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης. Όπως αναφέρει ο Γαβρίλ Καλονάς, ο Δαμασκηνός υπήρξε ο κύριος δάσκαλος του Πατριάρχη Ιερεμία του Δευτέρου. Το ίδιο και στον φωτογράφο του Ορφέου Αναστασίας, ο Δαμασκηνός συμπεριλαμβάνεται στους 3 κυριότερους δασκάλους του Πατριάρχη Ιερεμία του Δευτέρου. Κατά το τέλος του 1572 και στις αρχές του 1573 πήρε μέρος στη συγγραφή θεολογικών αποκρίσεων που απευθύνονταν στους Λουθυρανούς θεολόγους του Πανεπιστημίου της Τυφλίδης, οι οποίοι είχαν υποβάλει στην κρίση του Πατριάρχη την Αυγουσταία Ομολογία. Την 30η Απριλίου του 1573, ο επίσκοπος Λυκής και Ρεντίνης Δαμασκηνός βρισκόταν στην Ολυμπιόντισσα ως επισκέπτης της Μονής. Ο ίδιος στο με αριθμό 24 χειρόγραφο αναφέρεται ως πρόεδρος Δημονίτου και Ελασσόνους. Σύμφωνα με τη μαρτυρία του Στέφανου Γκέρλαχ, ο επίσκοπος Ρεντίνης Δαμασκηνός, έχοντας την πλήρη εμπιστοσύνη του Πατριάρχη Ιερεμία του Δευτέρου, διετέλεσε τοποτηρητής της Αρχιεπισκοπής Κωνσταντινούπολης κατά τη διάρκεια της περιοδίας του Πατριάρχη στην Πελοπόννησο για την εισπράξη των οφειλωμένων, όπως αναφέρεται σε συγκύλιο του Ιερεμία του Δευτέρου. Το ταξίδι αυτό διήρκησε από τις 19 Οκτωβρίου 1573 έως τον Ιούλιο του 1574,
διάστημα κατά το οποίο αναμφισβήτητα ο Δαμασκηνός βρισκόταν στην Κωνσταντινούπολη. Στη συνέχεια, μετά την επάρκεια του Πατριάρχη Ιερεμία του Δευτέρου στην Κωνσταντινούπολη, ο Δαμασκηνός, από επίσκοπος τηρητής και Ερεδίνης, προβιβάστηκε σε Μητροπολίτη Ναυπάκτου και Άρχης 1574 ως Δαμασκηνός ο Τρίτος ο Σπουδίτης, αλλά και με τον πρόσθετο τίτλο του εξάρτου πάσης εμπορίας. Ως Ναυπάκτου και Άρχης αναφέρεται και στον κώδικα 81 μεταμορφώσεως μετεών στην ακολουθία του Αγίου Νικολάου του Νέου Λεξικίου. Ο Στέφαν Γκέρλαχ, σε επιστολή του της 27ης Νοεμβρίου 1575 προς τον Μαρτύρο Κρούσιο, ονομάζει τον Δαμασκηνό Ναυπάκτου Μητροπολίτης και Άρχης ή Ακαρνανίας. Ο ίδιος ο Κρούσιος σημειώνει ότι φέρει και τον τίτλο του εμπορίας εξάρτου και ότι επέχει θέση του Επισκόπου Αγγείας. Ο Δαμασκηνός παρέμεινε Μητροπολίτης Ναυπάκτου και Άρχης μέχρι τον Ιανουάριο του 1576, δηλαδή για χρονικό διάστημα λιγότερο από μία διετία, από τον Ιούλιο του 1574 μέχρι τον Ιανουάριο του 1576. Στη συνέχεια αντικαταστάθηκε από τον Ιωάσαφ, ο οποίος τον Ιανουάριο του 1576 υπογράφει συγγύριο του Πατριάρχη Ιερεμία του Δευτέρου ως Μητροπολίτης Ναυπάκτου και Άρχης. Την ίδια χρονιά, το 1576, συγκαταλέχθηκε μεταξύ των λογίων του Πατριαρχείου. Σχετικά με τον τόπο και τον χρόνο της κινήσεως του Δαμασκηνού διατυπώθηκαν διάφορες απόψεις. Σύμφωνα με τη μαρτυρία του Γαβρίλ Νταβονά, που είναι και η επικρατέστερη, ο Δαμασκηνός ο Τρίτος ο Σπουδίτης εκκινήθη το 1577 στην Ναύπακτο ή στην Νάρπα, όπου από το 1367 είχε μεταφερθεί προσωρινά η Μητροπολιτική έδρα της Ναυπάκτου. Όπως βεβαιώνει το επίγραμμα κάποιου Σιών Ηρωνιακών, μάλλον πρόκειται για τον Λόγιο Σιών Καβάσινα, τον εκπόλος Ακαρνανίας, επάρχει στην Μητροπολιτική του περιφέρεια, χωρίς να προσδιορίζει το ακριβές σημείο. Η ιστορία της ζωής του Δαμασκηνού του Στουρίδη μπορεί να παρέμεινε για μεγάλο χρονικό διάστημα συγκεκριμένη και ελάχιστα γνωστή. Παρόλα αυτά, ο λόγιος αυτός Μητροπολίτης θεωρείται αδιαμφισβήτητα μία από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες ανάμεσα στους ανθρώπους του πνεύματος που έζησαν κατά τον 16ο αιώνα, 1520 με 1577. Ο Δαμασκηνός Στουρίδης υπήρξε όχι μόνο ο δάσκαλος, ο συγγραφέας και ο τεχνίτης του δημόσιου λόγου, αλλά και ένας ανήσυχος εκκλησιαστικός λύτορας, ο οποίος δεν θα κοιτούσε μόνο, αλλά δίδασκε και έτρεφε τον λαό με τη διδασκαλία ιερών κειμένων, που αποτελούσαν και όλη την περίοδο της ιστορίας του έθνους μας παράγοντα διατήρησης της ελληνικότητας, της συνείδησης των υποβούλων. Διατηρούμε έναν κληρικό χωρίς έπαρξη για τη θέση που κατήχε, είτε ως υποδιάκονος, ιερομόναχος, επίσκοπος, είτε και ως Μητροπολίτης. Βλέπουμε έναν λόγιο με καρδιά γεμάτη ευγνωμοσύνη προς κάθε ευεργέτη, με ορθόδοξο ήθος και διδαχή, με αγάπη για τον μοναχισμό και ιδιαίτερα τον κοινοδιακό μοναχισμό, με άριστη γνώση των πατερικών κειμένων και της διδασκαλίας των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας μας, με ενδιαφέρον για τη σωτηρία των αδερφών χριστιανών και με προσπάθεια για τον ευαγγελισμό των ψυχών. Ο Δαμασκηνός ο Στουρίδης, ο Θεσσαλονικές, επίσκοπος της Κερεβίνης και μετέπειτα Μητροπολίτης Ναυπάκτου και Άρχης. Δεν έκανε θαύματα, δεν μαρτύρησε, είχε όμως τις προϋποθέσεις εκείνες οι οποίες αποτελούν πράγματι τεκμήριο αγιότητας. Ορθοδοξία άμμος, αρετών κατόρθωσης, απασχόλων, οσιότητα βίου, δια των διαφόρων αυτού συγγραμμάτων και των γνώσεων, χρήσιμος εγένετο και εις το γένος και εις την Εκκλησία. Δια των Δαμασκηναρίων απέβη
ο φωτιστής του λαϊκού λαού. Υπήρξε όντως σωσιακή μορφή, με μεγάλη ακτινοβολία στον πνευματικό κόσμο της εποχής του. Με έργα, με λόγια και με γραφίδα εργάστηκε προς δόξα Θεού και σωτηρία ψυχών. Τελειώνω την εισήγησή μου με την εξής πληροφορία. Το αλληλόγιο της Εκκλησίας μας αναφέρει ότι στις 11 Δεκεμβρίου γιορτάζει κάποιος Όσιος Δαμασκηνός, χωρίς να προσδιορίζει ποιος είναι αυτός ο Όσιος. Γιατί δεν υπάρχουν βιογραφικά στοιχεία. Σεβαστέ και λίγα αρνητές πάτε τηλέφωνα. Σε εσάς έλεγε ο Πύρος ως εισάξιος διάδοχος επιφανών και Αγίων Επισκόπων της πάλι ποτέ αναψάσης Επισκοπής Λιτής και Λενδίνης να υπομειστείτε την όλη ευθύνη και να προβείτε στις δέουσες ενέργειες για την αγιοκατάταξή του. Η ημερομηνία υπάρχει. Το όνομα υπάρχει. Έχουμε ολόκληρη ο Θεός να βοηθήσει ώστε να είστε εσείς εκείνος που με τις ενέργειές σας θα συμπληρώσετε το κενό αυτό και θα αποκαλυφθούν όλα τα βιογραφικά στοιχεία του οσίου αυτού και αυτός είναι ποιος? Ο Όσιος Δαμασκηνός ο Σουδίτης, ο Θεσσαλονικές, Επίσκοπος Λιτής και Λενδίνης και μετέπειτα Μητροπολίτης Ναπάκτου και Άρχης. Σας ευχαριστώ για την υπομονή και την ανοχή σας.